Γεια σας. Είμαι ο Bike Doctor και θα μιλήσουμε γενικά πώς μπορούμε να εντοπίσουμε και να αποφύγουμε βλάβες στο ποδήλατό μας. Ο πρώτος έλεγχος που κάνουμε στο ποδήλατο είναι ο οπτικός. Οπουδήποτε διαπιστώσουμε διαρροές από υγρά, αν έχουμε υδραυλικές αναρτήσεις, υδραυλικά φρένα, θα πρέπει οπωσδήποτε να απευθυνθούμε σε εξειδικευμένο συνεργείο. Ο επόμενος έλεγχος είναι για πιθανούς τζόγους κενά σε οποιοδήποτε άρθρωση του ποδηλάτου. Είτε είναι το σύστημα της μεσαίας τριβής, είτε η άντληση των τροχών, είτε το πυρούδι. Αν εντοπίσουμε κενά σε κάποια σημεία, πάλι δεν μπορούμε να παρέμβουμε οι ίδιοι, θα πρέπει το ποδήλατο να πάει σε εξειδικευμένο συνεργείο. Επίσης, τα σημεία αυτά δεν λιπαίνονται από εμάς, γι' αυτό τον λόγο δεν έχουν εξωτερικά σημεία που να αναφέρουν ότι μπορεί να τοποθετηθεί ή λιπαντικό υλικό. Τα λιπαντικά του εμπορίου δεν συμβαδίζουν τα ποδηλατικά με τα μοτοσυκλέτας. Οπότε, ας μην κάνουμε το μεγάλο λάθος που κάνουν πολλοί που βάζουν το στρέτς της μοτοσυκλέτας στο συνεργείο του ποδηλάτου, γιατί καταστρέφει το σύστημα μετάδοσης του ποδηλάτου. Προσεκτικός έλεγχος συνολικά σε ρίζες, καλώδια και σωλήνες φρένων και ταχυτήτων. Για τυχόν φθορές στα καλώδια, ξεφτισμένα σηματόσκηνα ή σκουριά. Επίσης, αν ακούσουμε οποιοδήποτε τριγμό από το ποδήλατο, είτε προέρχεται από το σκελετό, συνήθως από τριβόμενα σημεία ή από το σύστημα μετάδοσης. Θα πρέπει το ποδήλατο να πάει στο συνεργείο, να ελεγχθεί, να αντικατασταθεί ό,τι δεν χρειάζεται να αντικατασταθεί, να λιπαθεί σωστά και να ρυθμιστεί. Το λειτουργείο του ποδηλάτου είναι το εξάρτημα που έχει την άμεση επαφή με τον δρόμο. Οποιαδήποτε ανομαλία στο λειτουργείο των τροχών έχει επιπτώσει στην ασφάλεια των αγώνων. Θα πρέπει να προσέξουμε για εμφανίσει και σήματα που σημαίνει ότι έχει χάσει την ελαστικότητά του. Επίσης, τη φθορά στο πέλμα, που πολλές φορές ακόμα και αν δεν είναι μεγάλη, τώρα χρειάζεται την κατάσταση λόγω της παλαιότητας. Αυτά είναι για τον γενικό έλεγχο που μπορεί να γίνει από το ποδηλάτι. Για λεπτομερές το έλεγχο, πάλι